λέξη σας έχω αυτή την εβδομάδα. Η λέξη που διαλέγω είναι αυτόματον. Και πού τη βρίσκω? Τη βρίσκω στους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς. Τη βάζω στο Διογέννη, μου τη φέρνει αμέσως στην επόμενη κάρτα και μου δείχνει 815 φορές. Αμέσως μετά την βρίσκω στους βίους του Πλουτάρχου, τους παράλληλους, σε αυτούς που μιλάει για το Σύλλα και λέει «Πυρ μενγάρ αυτόματον εκ των τα σημεία δωράτων υποφερόντων ανέλαμψε» και κατεσβέστη. Υπήρχε λοιπόν αυτή η λέξη στα αρχαία ελληνικά και να πω ότι επειδή το επόμενο μου θέμα θα είναι για ρομπότ, θα σας πω στο γλωσσικό τελωνείο ότι η λέξη ρομπότ προέρχεται από την τσεχική λέξη ρομπότα, η οποία σημαίνει την εργασία, την επίπονη, ουσιαστικά την εργασία ενός σκλάβου εργάτη. Και βέβαια ρομπότ υπήρχαν και στην αρχαία Ελλάδα. Υπήρχε ο Τάλος, τον οποίον έφτιαξε ο Ήφαιστος και τον έκανε δώρο στο βασιλιά της Κρήτης Μίνωα. Ο Τάλος μπορούσε να γυρίζει 3 φορές μέσα στη μέρα, λέει, την Κρήτη. 250 χιλιόμετρα την ώρα έτρεχε ο Τάλος και προστάτευε με πύρινους βράχους τη Μεγαλόνισσο. Μέχρι. Ναι, σωστά το είπα, Μεγαλόνισσο. Λοιπόν, μέχρι που ήρθε από την αργοναυτική εκστρατεία το πλήρωμα και με τη βοήθεια της μάγισσας Μύδιας μπόρεσε να τραυματίσει τον Τάλο και να κάνει το αίμα του να τρέξει και να τον σκοτώσει. Αλλά τι να σας λέω για αρχαία ρομπότ, τώρα έχω Έλληνες ρομποτάδες στο στούντιο και έρχομαι να τους υποδεχτώ τώρα. Μανώλη, καλώς ήρθες, παίρνα και κάτσε. Γεια, περάστε παιδιά, ο Δημήτρης και ο Θάνος. Λοιπόν, να περάσω κι εγώ συγγνώμη, να πω ότι έχουμε γεμίσει με ρομποτάκια το στούντιο. Λοιπόν, εσύ είσαι ψηλός και φαίνεσαι, θα προσέχει ο Θάνος να μην σε κρύβει, να κάθετε λίγο πιο ψηλά για να φαίνεται όλη η καμπάνα, μπράβο. Και θέλω να μας πείτε καταρχάς τι είναι αυτό το φανταστικό πραγματάκι εδώ πέρα που έχουμε. Αυτό είναι μια κατασκευή του Θάνου. Έλα Θάνο. Οπότε... Ένα ρομπότ απλό είναι, ωραίο. Το οποίο έχουμε υλοποιήσει την κίνηση από Βάλτε το να παίξει κατευθείαν, να δούμε τι κάνει. Από συνεχόμενη. Έχουμε και τηλεχειριστήριο, πολύ ωραία. Όπα, αυτός τι κάνει δηλαδή? Να ακολουθάει. Με ακολουθάει, δηλαδή αν εγώ σηκωθώ και αρχίσω και γυρίζω μέσα στο στούντιο, θα με πάρει από πίσω? Ναι. Για πήγαινε το χέρι από εκεί, ας πούμε. Πω, φανταστικό. Δηλαδή σαν σκυλάκι, ας πούμε, σε ακολουθεί, έτσι. Ή να αρχίσει να αποφεύγει εμπόδια μέχρι να... Βάλω το προς τα εκεί να πηγαίνει, μπράβο. Αρχίζει να κάνει βόλτες, αποφεύγοντας εμπόδια να... Φανταστικό. Και έχει μέτρα για πόδια, έτσι. Ναι. Ωραία. Εντάξει με αυτό. Τώρα, θέλω να μου δείξει ο Μανώλης τώρα, δικό σου κόλπο είναι αυτό, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα διαφορετικό ρομπότ, το δείχνω στον κόσμο. Κάτσε να βρούμε και το τηλεχειριστήριο του που το έχουμε. Πρέπει να είναι εκεί πάνω. Μπράβο. Αυτό τι κάνει, Μανώλη? Και αυτό δουλεύει με ένα μικροεπεξεργαστή, ναι, ο οποίος προγραμματίζεται από το προσωπικό μας υπολογιστή. Για βάλ το, έχει διάφορες συμπεριφορές. Έχω και το τραπεζάκι μου εδώ πέρα. Για βάλ το κάτω να δούμε τι κάνει. Το οποίο και αυτό είναι τηλεχειριζόμενο με απλό χειριστήριο. Έχει απλό χειρισμό μπρος, πίσω, δεξιά, αριστερά, αλλά έχει και έτοιμες συμπεριφορές όπως να αποφεύγει το φως, να πηγαίνει προς το φως, όταν βρίσκει εμπόδιο να στρίβει ή ακόμα και να ακολουθεί τον τοίχο, όπως κάνουν συνήθως οι κατσαρίδες που πηγαίνουν τοίχο-τοίχο και διατρέχουν το δωμάτιο. Λοιπόν, επειδή θέλω να τα δείξω όλα, να φέρουμε το Lego Mindstorm και να δούμε, να πω καταρχάς ότι τα ρομπότ είναι τρομερή ενασχόληση για όλους εσάς που θέλετε στα κρύα βράδια του χειμώνα ή στα κρύα Σαββατοκυριακά να κάθεστε με τα παιδιά σας και να φτιάχνετε οι κατασκευές. Βεβαίως. Μπορεί δηλαδή η οικογένεια να μαζευτεί μαζί και να κάνει ωραία πράγματα. Ακριβώς. Αυτό το Mindstorm τι είναι? Αυτό είναι ό,τι πρέπει για παιδιά, όπως το είπες πριν, που θέλουν με τους γονείς τους να φτιάξουν κάτι. Προγραμματίζεται πάρα πολύ εύκολα, δεν χρειάζεται καν να ξέρει κάποιο προγραμματισμό. Τέλεια. Απλώς είναι event driven όπως λέμε, δηλαδή αντιδρά σε διάφορα γεγονότα του περιβάλλοντος, όπως είναι κάποιος ήχος, τον οποίο το συλλαμβάνει με το μικρόφωνο που βρίσκεται εδώ. Τρομερό. Αντιλαμβάνεται τα χρώματα, απουσία φωτός ή υπάρχει φως με τον αισθητήρα φωτός, ή αν ακουμπήσει σε κάποιο εμπόδιο με ένα διακόπτη αφής. Κατάλαβα. Βέβαια, τώρα που λες γι' αυτό, έχεις και ένα άλλο φανταστικό ρομποτάκι. Κάτσε να το βρω. Πού είναι αυτό? Το κατσαριδάκι. Εδώ. Φέρ το κατσαριδάκι να το δείξουμε. Λοιπόν, αυτό, φίλες και φίλοι, είναι το εξής. Είναι ένα, όπως το βλέπετε, έχει 2 κεραιούλες. Αυτές οι 2 κεραιές, όταν ακουμπήσουν σε κάποιο αντικείμενο, ενεργοποιούν αισθητήρες και αμέσως το ρομπότ αλλάζει κατεύθυνση. Σωστά. Έτσι. Να το βάλω τώρα, να μαζέψω λίγο το χαμό που δημιουργούμε εδώ και να ανοίξω το κατσαριδάκι. Τσακ.
και να το βάλω να δούμε τι θα κάνει. Έτσι. Ναι. Πέφτει πάνω στον Νίκο. Αμέσως αλλάζει πορεία. Αντιδράει και πιο φως. Όπω φανταστικό, παιδιά. Και ανάλογα ποιος αισθήρα ακουμπάει. Ωραίο. Λοιπόν, κάτσε να το βουτήξω εγώ γιατί θα αρχίσει να γυρίζει μέσα στο στούντιο και να δείξω στον κόσμο ότι εδώ έχει μία πλακέτα η οποία δεν χρειάζεται και κολλήσεις. Καθόλου. Αυτή εδώ η πλακέτα, φίλες και φίλοι, βάζετε πάνω. Βλέπω εδώ ότι έχει τρανζιστοράκια, τα λέω σωστά. Οι αντιστάσεις. Αντιστάσεις, μπράβο. Τα λεντάκια. Και ένας βομβητής. Και ο βομβητής που δίνει τον ήχο. Ναι, τον beep που κάνει όταν ξεκινάει. Ωραία. Λοιπόν, πείτε μου τώρα, γιατί πίσω από τα ρομπότ το άνθρωπος είναι που έχει σημασία. Βέβαια. Πώς ξεκινήσατε, να φέρω και εδώ να το έχω ντεκόρ, το Lego Mindstorm, που μου αρέσουν πάρα πολύ. Εγώ ήθελα να πάρω τέτοια πράγματα, αλλά είδα ότι έπρεπε να τα παραγγείλω από το εξωτερικό. Δεν ήξερα ούτε για το clickbotics.gr, που είναι ο δικτυακός σας τόπος, ούτε για το robowall.gr. Οπότε πες μας, Μανώλη, καταρχάς, πού μπορεί να βρει κανείς και να προμηθευτεί τα υλικά. Υπάρχει στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή το RoboWorld, Ωραία, τελεία. το οποίο φέρνει διάφορα υλικά και κατόπιν παραγγελίας. Βέβαια υπάρχουν και κάποια υλικά. Μέσω ίντερνετ μπορεί κάποιος χρήστης, αν έχει την άνεση να κάνει τις παραγγελίες από το εξωτερικό, να παραγγέλνει διάφορα εξαρτήματα. Δυστυχώς τα περισσότερα από τα εξαρτήματα που χρησιμοποιούμε τα παραγγέλνουμε είτε από το εξωτερικό είτε από το RoboWorld. Οπότε το πρώτο βήμα είναι αυτό. Μετά, αν θέλει και σε πιο βάθος να ασχοληθεί με τη ρομποτική, μπορεί να ξεκινήσει από ένα Lego Mindstorm, το οποίο είναι απλό στον προγραμματισμό του, λίγο περιορισμένο όμως από άποψη τι μπορεί να κάνει, ναι. Κατάλαβα. Αλλά μετά Βέβαια, μπορεί τέλειο να πάει... εκπαιδευτικό παιχνίδι. Έτσι. Από εκεί που είσαι ένα παιδί Ναι. και το Σαββατοκύριακο σου λέει μπαμπά βρέχει, δεν μπορώ πού να πάω, πού να παίξω, πού να κάνω. Ακριβώς. Του λες πάρε ένα Lego Mindstorm ή πάρε ένα ρομποτάκι και άρχισε και σκάλιζε το. Σωστά. Αν θέλει κάτι πιο προχωρημένο, με περισσότερες δυνατότητες, θα κατευθυνθεί σε ένα μικροεπεξεργαστή όπως Αυτό εδώ. του τύπου. Ναι, ο οποίος είναι της Parallax, αμερικάνικος. Ωραία, Έχει πάρα πολλές δυνατότητες. Βέβαια, όσο πιο πολύ μπαίνει μέσα στα συστήματα ο φίλος που θα ασχοληθεί, τόσο βλέπει ότι όσο το ψάχνουμε είναι πιο δύσκολο, αλλά του παρέχει μεγαλύτερη ικανοποίηση. Τέλειος. Λοιπόν, να πάω στον Δημήτρη. Ή Αρχιμίδη. Αρχιμίδη. Λοιπόν, για πες Δημήτρη, εσύ σε τι εξειδικεύεσαι? Εγώ είμαι εντάξει ηλεκτρολόγος μηχανικός. Είχα μια επαφή ούτως ή άλλως με Από το τη σχολή. αντικείμενο, από τη σχολή. Και τώρα στα ρομποτικά τι κάνεις, τι φτιάχνεις? Λοιπόν, φτιάχνω και εγώ ρομποτάκια και όχι μόνο. Φτιάχνω διάφορα κυκλώματα. Τα ρομποτάκια προέκυψαν μέσα από το Clickbotics. Που είναι δυνατή κοινότητα, βρήκα να το άτομα. πω, να μπει ο κόσμος να το δει. Βρήκα άτομα με κοινά ενδιαφέροντα. Και φτιάχνετε ρομπότ και ρομπότ. εξελίσσετε τις γνώσεις σας. Και έχετε βοήθεια. Μοιραζόμαστε και ιδέες και γνώσεις. Εσύ τώρα για πες, Θάνο, με τι ασχολείσαι? Εγώ Το project σου ποιο είναι? τώρα φτιάχνω ρομποτικό. ένα μεγάλο project, το οποίο είναι ένας αξιομετής πτήσης και οδήγησης. Εσύ έχεις τον εκπληκτικό εξομοιωτή, έτσι, που έχουμε και βίντεο σχετικό, ο οποίος μπαίνεις μέσα και κινείσαι και έχει και τον τρόπο που όλο οδηγείς, ή ελικόπτερο ή αεροπλάνο ή... Είναι σαν την ανάδραση που έχουν τα force feedback, τα joysticks που παίζει παιχνίδια, αλλά σε μεγάλη κλίμακα. Δηλαδή νιώθεις ολόκληρος τις δυνάμεις, τις επιταχύνσεις. Υπάρχει τέλος πάντων ανάδραση σοβαρή. Και αυτό μπορεί να βοηθήσει και στην εκπαίδευση. Δηλαδή, μπορεί να μάθεις κάποια οδήγηση παραπάνω, να δεις πώς είναι να πετάς. Πράγματα που δεν είναι εύκολο να τα αξιοποιήσεις όταν έχεις ένα απλό joystick, ας πούμε. Αυτά γίνονται με ασφάλεια στο εργαστήριο, έτσι. Εσείς φτιάχνετε μέσα στα εργαστήρια πράγματα. Αυτά είναι όλα με υλικά ανακυκλώσιμα, δηλαδή πράγματα που μπορούν να βρεθούν στο εμπόριο εύκολα. Ωραία. Εγώ να πω κάτι, να ρωτήσω το εξής. Ασχολείται κάποιος με τη ρομποτική. Πού τον πάει η ρομποτική? Ναι. Νομίζω ότι είναι το μόνο χόμπι το οποίο συνδυάζει ηλεκτρονικά, κατασκευές ηλεκτρονικών, προγραμματισμό, αλλά και μηχανολογικές κατασκευές. Αλλά δεν είναι τίποτα που μπορεί να τρομάξει κάποιον καινούριο. Είναι όλα πολύ απλά. Ξεκινάει τον προγραμματισμό με απλές εντολές, ξεκινάει τα ηλεκτρονικά χωρίς καν να χρησιμοποιήσει κολλητήρι. Εδώ η πλακέτα αυτή είναι μια χαρά, είναι απλή πλακέτα, βάζουμε τα εξαρτήματα πάνω και τα βγάζουμε. Δεν χρειάζεται καν κολλητήρι. Οπότε μετά, παίρνοντας και παραπάνω πλακέτες, έντιμα modules, μπορεί να φτιάξει ένα καταπληκτικό σύστημα. Ποιο είναι το project που δουλεύεις τώρα, Μανώλη? Φτιάχνω ένα 3D scanner, το οποίο σκανάρει αντικείμενα 3D και μετά σε μια αυτόματη φρέζα που έχω φτιάξει μπορεί και τα σκαλίζει σε ξύλο, πλαστικό ή σε μέταλλο.
πιστεύουμε τα Χριστούγεννα να το έχω έτοιμο. Μακάρι, εμείς το ευχόμαστε και ευχόμαστε όταν έχετε και νέα πράγματα να μας δείξετε, παιδιά, να ξανάρθετε στην ψηφιακή Ελλάδα. Εμείς έχουμε ανοιχτή γραμμή πάντα με οτιδήποτε γίνεται και είναι δραστήριο και ελληνικό. Γιατί το σημαντικό είναι να μας δει ο κόσμος, να μπει στη ρομποτική, να νιώσει ότι αυτά τα πράγματα είναι εύκολα και να τα κάνει. Άλλωστε και εμείς είμαστε πρόθυμοι να βοηθήσουμε. Μπορούν να επισκεφτούν το site. Ναι, θα βρουν οπωσδήποτε κάποιος θα τις απαντήσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Για να τους εισαγάγουμε και εμείς με τον τρόπο μας στον κόσμο της ρομποτικής. Νομίζω τώρα ότι είναι πολύ εύκολο. Ναι. Εσείς βέβαια ακόμα, να πω το εξής ότι ακόμα ποδοσφαιριστή ηλεκτρονικό ρομπότ δεν έχετε κάνει. Θα δούμε όμως στο επόμενό μας θέμα και καθίστε να το δούμε μαζί τον Πέτρο Κόκαλη του Ολυμπιακού, ο οποίος θα μας πει και για τις υπηρεσίες ηλεκτρονικές που μπορεί να δει κάποιος φίλαθλος και να αξιοποιήσει μέσω του site. Αλλά το πιο σημαντικό, το νέο σύστημα, το ProZone που υπάρχει στο γήπεδο Καραϊσκάκη, το οποίο καταγράφει όλες τις κινήσεις των παικτών, ώστε να μπορεί ο προπονητής να κάνει καλύτερα τη δουλειά του.